Αναγιώτη, είναι η πρώτη προπόνηση της ομάδας που χρήζεις για τη φετινή περίοδο όσον αφορά την ομάδα νέων της Ευσπιερίας. Φαντάζομαι η κάθε αρχή είναι δύσκολη, αλλά το γνωρίζεις αυτό, το ξέρεις. Θέλω να μου πεις έτσι τις πρώτες σου εντυπώσεις και τι περιμένουμε να δούμε στη συνέχεια από το νέο εγχείρημα όσον αφορά την καινούργια χρονιά. Καταρχήν, ευχαριστούμε πολύ που βρίσκεσαι εδώ, Μπάμπη. Είναι η πρώτη προπόνηση μετά από 3 δοκιμαστικά τα οποία έγιναν. Κλήθηκαν γύρω στα 100 παιδιά. Έχουν συμμετάσχει σχεδόν όλες οι ομάδες της Πιερίας, από την Β' Γ' Εθνική μέχρι και το Γ' Τοπικό. Κάποιες ομάδες είχαν παιδιά να δώσουν, κάποιες δεν είχαν. Πάντως όλοι πέρασαν, σχεδόν όλοι, να πούμε, από αυτή τη διαδικασία. Για μένα ήταν ακόμα πιο εύκολο, διότι τα προηγούμενα χρόνια είχα την εικόνα των παιδιών, οπότε πολύ πιο εύκολα μπόρεσα να σχηματίσω την τελική μου γνώμη για να πάμε στην τελευταία 25 με 30. Αυτό δεν σημαίνει ότι τα παιδιά που βρίσκονται εδώ έχουν εξασφαλίσει και τη συμμετοχή τους στην κάθε προπόνηση, και το αντίστοιχο, τα παιδιά τα οποία δεν βρίσκονται, ότι δεν θα ξαναρθούν ποτέ. Είμαστε σε επαφή με τους προπονητές, όσο μπορούμε και είναι δυνατόν πηγαίνουμε και τους βλέπουμε και τους παρακολουθούμε, ούτως ώστε να έχουμε μια ροή και να είμαστε αξιοκρατικοί και δίκαιοι. Από εκεί και πέρα, στην πρώτη προπόνηση είδα τα παιδιά μετά από πολύ καιρό. Δουλέψαμε σε κάποια τακτικά κομμάτια σε όλο το γήπεδο στις 4 φάσεις του παιχνιδιού, για να περάσουμε την ταυτότητα και το μοντέλο του παιχνιδιού που θέλουμε να έχουμε, βασιζόμενο πάντα στα πρότυπα της ΕΠΟ, η οποία πάει να περάσει ένα καινούριο μοντέλο παιχνιδιού, μια ταυτότητα του ελληνικού ποδοσφαίρου, και είμαστε υποχρεωμένοι να ακολουθήσουμε τις γενικές αρχές, βάζοντας βέβαια και κάθε ΕΠΣ ένωση με τον προπονητή της τις λεπτομέρειες και την πινελιά, άμα θέλεις, που μπορεί να δώσει ο κάθε ένας προπονητής και τα παιδιά φυσικά, γιατί αυτοί είναι οι οποίοι είναι οι πρωταγωνιστές στο γήπεδο. Στην πρώτη προπόνηση μπορώ να πω ότι αυτά που περίμενα βγήκανε. Είμαι ευχαριστημένος. Βέβαια, έχουμε πάρα πολύ δρόμο. Γι' αυτό και θα ακολουθήσουν μια σειρά από φιλικά και προπονήσεις το επόμενο διάστημα. Θα ακολουθήσουν βίντεο αναλύσεις για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε ακόμα καλύτερα αυτά που ζητάμε. Αν καταλάβα καλά, σας έδωσε έναν τρόπο παιχνιδιού η ΕΠΟ, τον οποίο πρέπει να τον ακολουθείτε, αυτά που λένε συστήματα τέλος πάντων. Εγώ λέω τρόπος παιχνιδιού μες στο γήπεδο, ένα πλάνο τέλος πάντων, αγωνιστικό. Αυτό δεν πρέπει όμως λίγο και με τις ομάδες έτσι να υπάρχει μια αρμονία όσον αφορά τα παιδιά που παίζουν τουλάχιστον? Σίγουρα αυτό, Μπάμπη, θα ήταν το ιδανικό. Δεν μπορούμε να παρεύουμε στην κάθε ομάδα και να τους πούμε θα παίξετε αυτό το σύστημα. Θεωρώ ότι δεν πρέπει να συμβεί αυτό, όχι. Γιατί αυτή είναι και η ομορφιά του ποδοσφαίρου. Είναι τόσο διαφορετικό που κάθε προπονητής προσπαθεί να περάσει τη φιλοσοφία που θέλει. Από εκεί και πέρα όμως, τα παιδιά τα οποία είναι επίλεκτα στις κάθε ενώσεις και στις ΕΠΣ θα ακολουθήσουν ένα μοντέλο και πλάνο παιχνιδιού. Το ίδιο και θα συμβεί και στις εθνικές ομάδες, για να αποκτήσουμε ένα ή να συνεχιστεί, να το πω, αυτό το πλάνο και το μοντέλο παιχνιδιού που θέλουμε να προάγουμε σαν εθνική Ελλάδος. Πρέπει να δούμε τα χαρακτηριστικά που έχουμε σαν Έλληνες ποδοσφαιριστές, να τα ενθαρρύνουμε, να τα αυξήσουμε, να τα κάνουμε ακόμα καλύτερα και ίσως βήμα-βήμα να προσθέτουμε και κάποια στοιχεία. Και ίσως κάποια στιγμή να φύγουμε από αυτό το κλασικά, τέλος πάντων, αμυντικό τρόπο παιχνιδιού. Σύμφωνα παίζουν, όπως είπες και εσύ, ρόλο τα χαρακτηριστικά μας σαν λαός και σαν ποδοσφαιριστές, αλλά να δώσουμε έτσι λίγο περισσότερο επιθετικότητα στο παιχνίδι μας. Ναι, αυτό ήδη έχει ξεκινήσει. Δεν πάμε να ενισχύσουμε μόνο το αμυντικό στυλ παιχνιδιού. Για μένα πιστεύω ότι ο νέος τρόπος προσέγγισης είναι ότι θέλουμε να δημιουργήσουμε παιδιά σκεπτόμενα, παιδιά τα οποία βέβαια σε αυτό θα βοηθήσουν και οι ομάδες να έχουν άριστη τεχνική κατάρτιση στις μικρότερες ηλικίες, ώστε όταν θα μπουν σε μεγαλύτερες ηλικίες, σε μεγάλο γήπεδο και σε περισσότερα τακτικά κομμάτια, να μπορούν να είναι έτοιμα τουλάχιστον και άρτια στην τεχνική. Από εκεί και πέρα, τουλάχιστον εμείς θέλουμε να δημιουργήσουμε παίχτες σκεπτόμενους, οι οποίες να παίρνουν σωστές επιλογές μέσα στο γήπεδο, και δεν επικεντρωνόμαστε μόνο στην αμυντική τακτική. Θέλουμε να είναι σωστοί σε όλες τις φάσεις παιχνιδιού. Επίθεση, άμυνα και μεταβάσεις. Υλικό βρήκες? Πάντα έχει υλικό η Πιερία, φαντάζομαι. Πάντα έχει υλικό η Πιερία. Βρήκα. Θεωρώ είναι ικανοποιητικό. Θα ήθελα όμως, πάντα εχθρός του καλού είναι το καλύτερο,
Και εχθρός του καλύτερου είναι το άριστο. Θέλω να πιέζω τα παιδιά και πάντα να ψάχνουμε το καλύτερο. Βέβαια με τις δυνατότητες που έχουμε πάντα. Από εκεί και πέρα όμως είναι ικανοποιητικό το υλικό, πιστεύω, βάσει δεδομένων. Και με σκληρή δουλειά και ποιοτική θα έχουμε τα αντίστοιχα αποτελέσματα που είχαμε τις προηγούμενες σεζόν, γιατί δεν είναι μόνο το να παίζουμε και να κερδίζουμε και να φτάνουμε ψηλά, είναι αυτά τα παιδιά να παίρνουν παραστάσεις, να παίρνουν εμπειρία, αυτήν την όποια εμπειρία έχουμε εδώ πέρα στην ΕΠΣ, που θέλουμε να την κάνουμε ακόμα πιο επαγγελματική, να μπαίνουν σε έναν τρόπο σκέψης, ούτως ώστε η μετάβασή τους σε κάποιες άλλες ομάδες μεγαλύτερες να είναι πιο άρτια και πιο σταδιακή. Στόχος μας είναι αυτά τα παιδιά, όσοι μπορούν από αυτήν, από αυτούς, να πάνε στις προεπιλογές των εθνικών ομάδων και να είναι όλο αυτό το στάδιο ένα σκαλοπάτι για να πάνε και σε μεγαλύτερες ομάδες. Οι πληροφορίες μου λένε ότι φέτος υπάρχει μια αναβάθμιση εδώ όσον αφορά ένας καινούργιος πιο ζεστός αέρας όσον αφορά την αξιοποίηση αυτών των παιδιών αλλά και ο τρόπος της δουλειάς που γίνεται τόσο σε λειτουργικό όσο και σε αγωνιστικό κομμάτι. Ναι, βεβαίως. Φέτος θέλουμε να πάμε ακόμα πιο ψηλά τον πύχη, να τον ανεβάσουμε και όχι μόνο τον ανεβάσουμε αλλά να εκπληρώσουμε όλα αυτά τα οποία έχουμε πει, έχουμε θέσει, τα οποία είναι όλα καταγεγραμμένα. Θεωρώ ότι και τα προηγούμενα χρόνια έγινε μια αλφα δουλειά, αλλά τώρα μπορεί να γίνει ακόμα πιο οργανωμένη και να αναδείξουμε όλα αυτά τα οποία μπορούμε να κάνουμε. Όσον αφορά σε λειτουργικό επίπεδο, από θέμα προπονήσεων, από θέμα αγώνων, θα έχουμε κάλυψη των αγώνων, ούτως ώστε και εμείς οι προπονητές να μπορέσουμε να παίρνουμε τα παιχνίδια, να τα κάνουμε μία ανάλυση, να μπορέσουμε να τα δείξουμε στα παιδιά, να δείξουμε τις ατομικές τους, τα ατομικά τους λάθη και θετικά στοιχεία και ομαδικά. Έχω και μία σκέψη ο καθένας να παίρνει το report του, να κάνουμε και την ομαδική ανάλυση, ούτως ώστε τα παιδιά να μπαίνουν σε ένα άλλο τρόπο σκέψης, πιο ουσιαστικό και πιο επαγγελματικό. Επίσης εδώ, στην προπόνηση, δουλεύουμε κυρίως σε τακτικά κομμάτια γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε και διαφορετικά. Τώρα με μία προπόνηση την εβδομάδα δεν μπορείς να κάνεις κάτι το διαφορετικό. Και σε πολλούς άλλους τομείς, τους οποίους πιστεύω θα πάμε ένα βήμα πιο πάνω. Όλα αυτά φαντάζομαι με την υποστήριξη της ΕΠΣ Πιερίας, η οποία θέλει να αναβαθμίσει όλο το κομμάτι. Εννοείται με την υποστήριξη της ΕΠΣ Πιερίας. Οι άνθρωποι εδώ πέρα δίνουν πάρα πολύ μεγάλη βάση, δεδομένου και τη σοβαρότητα των τελευταίων εξελίξεων της ΕΠΟ, το πώς θέλει να στηρίξει τα πρωταθλήματα των ενώσεων και των μεικτών. Ό,τι και αν έχω ζητήσει, υπάρχει ανταπόκριση και είμαστε σε θετικό δρόμο σε πολλά πράγματα. Και όλοι κινούνται, ο καθένας έχει το ρόλο του, διαδραματίζει το ρόλο του και σωστά, προσπαθεί να δώσει το 100% και έτσι πιστεύω έχουμε ένα πολύ καλό σύνολο που δίνει τα φόντα σε όλη αυτή την προσπάθεια τη δικιά μας των παιδιών για να μπορέσουμε να δώσουμε κι εμείς ό,τι μπορούμε σε αυτά τα παιδιά και στην Ένωση της Πιερίας για να αλλάξουμε να πάμε ένα σκαλί παραπάνω. Τα παιχνίδια πότε ξεκινάνε για τις ενώσεις? Ακόμα η προκήρυξη δεν έχει βγει, αλλά θεωρώ μέσα Δεκέμβρη θα ξεκινήσουμε, θα ξέρουμε την τελική μορφή που θα έχει το πρωτάθλημα των μεικτών και πάνω σε αυτό μετά θα κάνουμε και τον προγραμματισμό μας. Ευχαριστώ πολύ και εύχομαι καλή ποδοσφαιρική χρονιά. Να είσαι καλά.